Λοιπόν, φίλε μου καλή, γεια σας και χαρά σας. Λάζαρος Περιατόπουλος official εδώ. Ιδρυτής του Comfortos Cosplay φυσικά. Της πρώτης ελληνικής ομάδας της χώρας μας, Power Rangers κάθετος Super Stranger Official. Και έχω δίπλα μου τον Σταύρο Μαρμαρινό. Γεια σου Σταύρο. Γεια σου. Χάρηκα πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση αυτή. Καλά. Ο Σταύρος είναι φίλος εδώ και 4 χρόνια που ακολουθεί την ομάδα μας. Σωστά. Μπράβο, καλά το θυμάμαι. Ο οποίος τις τελευταίες εκθέσεις που είχα τώρα μέσα στο τέλη Σεπτέμβρη και αρχές Οκτώβρη του 2024, ήρθε μας είδε από κοντά στις εκθέσεις το παιδί, να σε καλά εννοείται. Θαύμασε ό,τι είχαμε εννοείται, με τεράστιο θαυμασμό οφείλω να ομολογήσω. Και μην πεις ψέματα, θα γίνει μικρή ψωμί της Πινόκιο. Οκ. Λοιπόν, τώρα αυτή τη στιγμή βρίσκομαι στο σπίτι του. Για ποιο λόγο? Για να δείξω στον κόσμο ότι πόσο ωραίο είναι να έχεις ένα χόμπι. Όποιο χόμπι και να είναι αυτό. Έτσι. Ο Σταύρος από εδώ είναι φανατικός οπαδός από μικρό παιδί, σωστά. Σωστά. Με τη σειρά που όλοι μεγαλώσαμε τους Power Rangers. Και ποιος Έλληνας δεν ξέρει αυτή τη σειρά. Γιατί όποιος πείτε δεν ξέρει τη σειρά, Θα είναι ψεύτης. θα είναι ψεύτης. Αλλά anyway, εντάξει, λοιπόν. Και όπως έλεγα, είναι ωραίο να έχεις ένα χόμπι. Ό,τι και να είναι αυτό. Αλλά κάποια χόμπι, ανάλογα τι χόμπι είναι και τι απαιτήσεις έχει αυτό το χόμπι, για να το αποκτήσεις πρέπει να στερηθείς κάποια πράγματα καλώς ή κακώς ή και δυστυχώς. Έτσι πάει, έτσι γίνεται. Προφανώς. Πάτε παράδειγμα το δικό μου χόμπι που πηγαίνω στις εκθέσεις, είναι όλα τα πράγματα που εκθέτω για να τα βλέπει ο κόσμος να τα καμαρώνει. Αυτά τα πράγματα. Κόπο. Έλα. Χρόνο. Κόπο και χρήμα. Αν μπράβο, σωστά, ναι, πολύ σωστά. Τώρα, αυτό που θα δείτε εδώ πέρα είναι μια super φανταστική, more phenomenal που θα λέγανε και οι ίδιοι Rangers συλλογή του Σταύρου από εδώ. Εντάξει, εγώ το μόνο που θέλω να κάνω με το πουταίδα και μπήκα μέσα να τα παραθέσω να βρω, αλλά αυτό θα γίνει μόνο στα όνειρά μου. Δεν νομίζω ότι θα σε άφηνε. Στα όνειρά μου μπορώ. Στα όνειρά μόνο. σου επιτρέπω και να με δίνεις. Εντάξει, δεν θα σε δίνω, ρε φίλε, είπαμε. Λοιπόν, απλά ναι, δηλαδή αυτό που θα δείτε, εντάξει, αυτό το πραγμάτων εκ του Λουγκάνη, πώς θα το πω, είναι κάτι το φανταστικό. Η συλλογή του ανθρώπου από Power Rangers είναι κάτι το απερίγραπτο, παιδιά. Αυτό έχω να πω. Αλλά πριν σας δείξω τη συλλογή, θέλω να ενημερώσω τον κόσμο το εξής, ότι αν και εσείς έχετε τη δικιά σας συλλογή από Power Ranger και θέλετε να την δείξετε στον κόσμο, να τη θαυμάσει ο κόσμος, δεν έχετε πολύ απλά να έρθετε σε επικοινωνία με μένα, σε όλα τα social media Λάζαρος Κοριατόπουλος Official, να έρθω στο χώρο σας και να τραβήξουμε με ένα ωραίο βιντεάκι και τη δικιά σας συλλογή, γιατί όχι. Για να τη δει ο κόσμος. Για να τη δει ο κόσμος και να, Τόσο απλά. και να μοιραστείτε εσείς τη χαρά σας μαζί με τον κόσμο, όπως έκανε ο Σταύρος τώρα. Ο Σταύρος με είδε στις εκθέσεις, με κάλεσε πολύ απλά, γιατί θέλει να δείξει τη συλλογή του, τη χαρά του βασικά για αυτό το καμάρι που έχει και για το καμαρώνει, τη χαρά αυτή να την καταστεί μαζί σας. Σωστά. Τόσο απλά. Λοιπόν, να μην χάνουμε όμως άλλο χρόνο, επειδή τα πολλά λόγια είναι περιττά, όπως λέει το παλιό καλωριτό, Πάμε στην πράξη. και τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Λοιπόν, Let's go. Απλά. πάμε στην πράξη. Έχουμε και λέμε. Λοιπόν, όλοι ξέρετε τι είναι αυτά εδώ πέρα. Πυραμίδα του Power Rangers 2, ο Τιτάνος πρώτη σεζόν και δεύτερη σεζόν εννοείται. Τα Thunder Megazord απάνω στη χελώνα. Λοιπόν, και πολύ απλά. Εντάξει, το τι κρύβεται εδώ μέσα. Η κάμερα από εδώ να έρθει παρακαλώ. Ευχαριστώ. Το τι κρύβεται εδώ μέσα. Εντάξει, είστε έτοιμοι? Αλλά ούνε, αλλά ντουε, αλλά τρε. Πάμε. Βουαλά. Ξεκινάμε. Πράσινος Ranger με τη μηχανή του. Megazord. Ninja Sword. Ναι, συγγνώμη, κολλάει το μυαλό ώρες. Zio Megazord. Thunder Megazord. Light Speed Ratio Dragon Sword. Tiger Sword, ενωμένο με τα Sword τα υπόλοιπα τα Thunder Sword. Λοιπόν, εδώ. Turbo. Zio. Red Dragon. Tiger Sword πάλι. Dragon Sword. Και όλα, οφείλω να ομολογήσω. Εδώ βασικά έχουμε τις φιγούρες, υποτίθεται, των Rangers που είναι μέσα στο ρομπότ, όπως πρέπει να φαίνονται οι μικροσκοπικές δηλαδή. Τα κρίσταλα, όπως έχει δείξει και στην πρώτη σεζόν. Να γυρίσει λίγο κάμερα εδώ. Και φυσικά τα ρομπότ, ό,τι είναι πίσω μου εδώ πέρα, δεν είναι οι καινούριες εκδόσεις που κυκλοφορούν τα τελευταία χρόνια. Το παλικάρι έχει όλες τις εκδόσεις
του τότε, το 93, 94, 95, τις κλασικές εκδόσεις. Πολύ απλά. Τώρα γιατί έχει τις κλασικές, γιατί είναι φανατικός οπαδός των κλασικών. Όχι πως δεν του αρέσουν και οι καινούργιες εκδόσεις, του αρέσουν εννοείται, αλλά είναι περισσότερο φανατικός στην κλασική έκδοση. Τι έπεσε? Με συγχωρείτε κύριε Τερατάκη, μας έπεσε το τερατάκι. Γιατί έπεσε το τερατάκι, δεν πειράζει. Λοιπόν, το γνωστό τερατάκι, όλοι θυμόμαστε τα τερατάκια, Πάτη Πετρόδερς, της Ρίτας, η οποία Ρίτα την έχουμε εδώ πέρα. Να δείξουμε λίγο εδώ. Η Ρίτα με το τηλεσκόπιο, το κοντάρι της, το Lord Jet, τη Σφίγγα, τον Goldar. Λοιπόν, μισό λεπτό να στερεώσουμε το. Όχι, το έφτιαξα. Και συνεχίζουμε. Οι μηχανές των Mighty Morphin. Παιδιά, εντάξει. Εγώ προσωπικά όταν είχα στην τότε αγορά τη τότε δεκαετία του 90, εγώ δεν τις είχα δει ποτέ από κοντά. Τις βλέπω τώρα. Όλη στη σειρά οι Rangers. Από εδώ όλοι οι Rangers Lightning Collection. Ο Άσπρος σου λείπει μόνο, Υπάρχει. Γιατί δεν το έχεις κρύψει, πες κρυφτό. Για να ρωτάνε οι περίεργοι. Πάμε πιο κάτω τώρα εδώ. Νίτζορ, Alien Ranger. Έλα πέρα το μυαλό μου. Σον Γκάζορτ. Αν μπράβο. Με συγχωρείτε ρε παιδιά, αλλά μπερδεύομαι και καμιά φορά. Τι να κάνω, άνθρωπος, εντάξει. Λοιπόν, κλείνουμε τώρα σιγά σιγά προσεκτικά. Και συνεχίζουμε. Εγώ παλάκια. Πάμε τώρα στις κλασικές φιγούρες του τότε. Mighty Morphin Ninja, Mighty Morphin πρώτη σεζόν, Mighty Morphin Metal Carbon δεύτερη τρίτη σεζόν. Έχει ακόμα και τους Zio, που οι Zio, οι συγκεκριμένες φιγούρες, τη δεκαετία του 90 δεν είχαν έρθει ποτέ στην ελληνική αγορά. Είχαν έρθει μόνο οι κάτω φιγούρες, οφείλω να ομολογήσω. Ο Blue Centurion, ο Turbo, ο χρυσός Zio, χωρίς ασπίδα δυστυχώς, αλλά δεν πειράζει. Αν κάποιος από εσάς παρόλα αυτά τυχαίνει να έχει του χρυσού Ζύο, την ασπίδα και το όπλο για τη συγκεκριμένη φιγούρα, λίγο ζούμε στη φιγούρα τη συγκεκριμένη, για τη συγκεκριμένη φιγούρα, αν τύχει κάποιος και τα έχει, παρακαλώ πολύ, επικοινωνήστε μαζί μου να σας φέρω σε επαφή με το παιδί, με το Σταύρο, γιατί ψάχνει για να το πληρώσει τη φιγούρα. Ωραία. Και συνεχίζουμε μετά. Έχουμε από τους Ζύο, από τους Turbo πάλι, από το ρομπότ πάλι τον Turbo, τον Ζύο και άλλο Ζύο πίσω, πυραμίδα πάλι πίσω. Το Tiger ξανά, τον Mighty Morphin, το Tank, τα Zord, όλα τρεις πρώτες σεζόν, το καθένα μόνο του μεμονωμένα, ξεχωριστά. Πολύ απλά. Λοιπόν, και το κορυφαίο απ' όλα, Σερμπετέρα. Εντάξει, το Zord του Lord Z δεν υπάρχει. Τώρα το πόσο μεγάλο είναι δεν ξέρω βέβαια. Έχουμε και το Tiger Zord εννοείται εδώ. Λοιπόν, ένα τα Zord, όλα εδώ μαζί. Από τις τρεις πρώτες σεζόν. Και έχουμε και εδώ ξανά τη χελώνα τερμαγωνία πίσω, το Tiger Sword, 2 Mega Sword, το Red Dragon Theta Sword, το Mega Sword ενωμένο με το Draco Sword, εννοείται. Και εκεί πέρα στη γωνία, οι τίγρες που είναι της κίτρινης πρώτης σεζόν, μπορεί να είναι χρυσή στο χρώμα, αλλά είναι custom made, το έχει φτιάξει ο Σταύρος έτσι πολύ απλά. Δεν υπάρχει δηλαδή στην αγορά σαν χρυσή τίγρης, μην μπερδευτείτε. Και φυσικά δεν γίνεται ένα συλλέκτη να μην βλέπει και Power Rangers στην τηλεόραση. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Έτσι. Ορίστε. Wow. Και πέφτουν μέσα οι Rangers. Και φυσικά κλασικό Morpher των Power Rangers των Mighty Morphin του έτους 1993 εννοείται. Και it's Morphin time. Να το και άνοιξε με το κέρμα το κόκκινο. Εντάξει. Η συλλογή είναι απίστευτη. Από τους Power Rangers 2. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, λέω, μπερδεύτηκα, συγγνώμη. Δεν υπάρχει. Αυτό ήθελα να πω και λέω, δεν πειράζει. Μπερδεύτηκα, με συγχωρείτε, παιδιά. Το συγκεκριμένο ρομπότ, το θυμάστε και ο ρομπότ είναι από τους 2. Τι έκανε και πού πήγαινε. Το συγκεκριμένο ρομπότ ανέβαινε στην πλάτη της πυραμίδας του χρυσού Ζύο και τα χέρια του γινόντουσαν κανόνια και πυροβολούσαν τους καγούς. Σαν έξτρα όπλο για την πυραμίδα ήτανε. Εντάξει, δεν υπάρχει. Φοβερό. Να και το επεισόδιο πάλι. Για πες μας Σταύρο, πιο δύσκολο το να βρεις ένα παιχνίδι, ένα ρομπότ, οτιδήποτε, ποιο είναι και από ποια χώρα το βρήκες? Από τη συλλογή μου, Ναι. με τα κόπο και βασάνων, το πιο δύσκολο ήταν αυτό εδώ. Α, η πυραμίδα, από τους δύο. Από ποια χώρα σου ήρθε?
Το συγκεκριμένο μου ήρθε από Αγγλία. Από Αγγλία. Πολλά από εδώ μου έχουν έρθει από Ολλανδία, από Κύπρο. Π.χ. ο Τούρμπο Μέγκας είναι από Κύπρο. Ο Τούρμπο είναι από την Κύπρο. Και τον βρήκαμε και φέτος. Μάλιστα. Αλλά Το τάκι από πίσω εδώ. Ελλάδα. Ελλάδα, μάλιστα. Να υποθέσω οι φιγούρες. Εξωτερικό. Εξωτερικό δηλαδή. Μάλιστα, μια χαρά. Μια χαρά. Αλλά ο πιο δύσκολος, ο Πυραμίδας, Ναι. με τεράστια διαφορά, γιατί είναι και τεράστιος, έτσι. Δηλαδή στα μεταφορικά. Όντως. Είναι ολόκληρο μπαούλο. Όντως. Μια χαρά. Και φυσικά δεν γίνεται από τη συλλογή του Σταυρού να λείπουν και συγκεκριμένες φιγούρες Latin Collection. Εντάξει. Ας δούμε και μία. Και ματιμόρφιν και νίντσα. Ροζ. Κίτρινη. Μαύρος. Πολύ απλά. Μπλε. Κόκκινος. Άσπρος και νίντσα. Και εδώ έχουμε πράσινο και το αγαπημένο το δικό μου χρυσό ζύο. Πολύ απλά. Τι είναι αυτό που πετάει, τι είναι αυτό που πετάει. Εντάξει, το ότι θα κρατούσα στην αγκαλιά μου τη σερπετέρα, το ζόρτ του Lord Set. Εντάξει. Το καλό μου. Μουα. Παιδιά, δεν υπάρχει. Εντάξει, σερπετέρα δηλαδή, τέτοια λεπτομέρεια. Δηλαδή, εντάξει, τα πόδια της, όλα παιδιά, όλα. Η περίφημη σερπετέρα που ξέρουμε, που στην επαιτειακή σεζόν των 10 χρόνων στους Wild Force την είχαν βρει οι εχθροί που υποτίθεται κρυφτήκαν από τους Machine Empire, από τον ζύο των εχθρών, και βρήκαν τη σερπετέρα του Lord Z. Και κάνει ο κακός Z του κάσε full. Ο Z ήταν ανόητος που άφησε τη σερπετέρα στο φεγγαρί, την παράτησε. Εντάξει. Ο Z μπορεί να την παράτησε, εγώ την παρατάω. Bye bye, μπορεί και φεύγω. Εντάξει, τα λέγανε περί τα παιδιά. Φίλε Σταύρο, give me 5. Ωραίος. Και ξανά ευχαριστώ για την πρόσκληση που κάλεσες να δείξουμε στον κόσμο αυτή την προβάση συλλογή. Τώρα μόνο επαναλαμβάνω. Προηγουμένως αναφέραμε ότι υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά από τη συγκεκριμένη φιγούρα του Χρυσού Ζύο που έχει ο Σταύρος. Πρώτον, ερχόσαστε σε επικοινωνία και μέσω μένα, Λάζος Κρεατόπουλος Official, αλλά πού θα σε βρει ο κόσμος εσένα? Θα με βρει στα social media, Σταύρος Μαρμαρινός. Σταύρος Μαρμαρινός. Βασικά μόνο εκεί. Στα social media. Στο Facebook. Μπράβο. Τώρα, μου έχει πει επίση να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι έχει κάποια αντικείμενα τη συλλογή σου, κάποια διπλά, τριπλά. Όπως μου ανέφερε προηγουμένω, έχει από τη συλλογή σου πράγματα τα οποία είναι διπλά, τριπλά, πενταπλά, εξαπλά, δεκαπλά. Πόσα ρε άνθρωπε! Δεν ξέρω, δεν λέει και μου λες. Μέχρι διπλά, εντάξει. Παιδιά, εντάξει. Εγώ θα έλεγα και τετραπλά. Αμερικά. Από ό,τι είδα δηλαδή. Αμερικά. Τα οποία αυτά που τα έχει τόσο πολλά, τι τα κάνει? Τα ανταλλάζω με άλλα που δεν έχω. Μπράβο. Οπότε, αν τυχόν έχετε κάτι εσείς που δεν το έχει ο Σταύρος, γιατί να μην κάνετε μια ανταλλαγή, ένα trade. Σωστός. Και βγαίνουν κερδισμένοι και δύο. Μπράβο. Τώρα, εγώ δεν ξέρω πόσο κερδισμένο θα πω, γιατί να θαράω τόσο πολλά που λέω να κλέψω κάτι λίγα, αλλά μην το πείτε, δεν είναι μυστικό. Λοιπόν, οπότε, αν τυχόν έχετε κάτι κι εσείς, το οποίο μπορεί να το έχετε κι εσείς διπλό, τετραπλό, πενταπλό, εξαπλό, ποιος ξέρει πόσο, δεν έχετε παραγραφεί σε επικοινωνία. Και με τον ίδιο αλλά και με μένα και σας φέρνω, σας μεσολαβώ μεταξύ σας, ξέρω εγώ πήγε. Για να γίνει μια ωραία τράμπα. Να γίνει μια ωραία τράμπα, μια ωραία αλλαγή. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι έχει ο Σταύρος και δεν το έχεις εσύ και ποτέ δεν ξέρεις το αντίθετο. Σωστό. Γιατί και εγώ έχω συλλογή των Power Rangers, αλλά π.χ. τις συγκεκριμένες φιγούρες δεν τις έχω. Γι' αυτό όχι θα τις πάρω. Λοιπόν, αυτά. Επαναλαμβάνω, άμα έχετε και εσείς τη δικιά σας Power Rangers συλλογή και θέλετε να τη δείξετε, πολύ απλά έρθετε σε επικοινωνία με μένα, Λάζος Κρεατόπουλος Official, και έτσι μορφή ήταν. Γιατί είναι πολύ ωραίο να δείχνουμε αυτά που έχουμε. Μπράβο. Αλλιώς δεν υπάρχει και νόημα. Μπράβο. Όπως είπα, ένα χόμπι δεν είναι εύκολο και να αποκτήσεις όλα αυτά τα καλούδια, ποιος ξέρει τι στερήθηκες, από το οποίο το ξέρεις μόνο εσύ αυτό. Το βασικό είναι ένα χρόνος. Τι σημαίνει χρόνος? Πού να ψάξεις. Χρόνος, χρήμα, κόπος, όλα. Από όλο τον πλανήτη, κομματάκι. Για φαντάσου όμως τώρα που τα βρήκες εσύ μέσω ίντερνετ, να μην είχαμε ακόμα το ίντερνετ. Δεν θέλω καν να το σκεφτώ. Γιατί το ίντερνετ στην Ελλάδα ήρθε πρώτη φορά το 1996. Θα σε γελάσω, δεν θυμάμαι. Το θυμάμαι εγώ. Τότε ήρθε το ίντερνετ στην Ελλάδα. Τότε ήρθε. Αλλά έχετε φανταστεί, ειδικά εσείς όλοι οι συλλέκτες, ό,τι και αν συλλέγετε, το ίντερνετ, πώς θα ψάχνατε από άλλες χώρες. Εντάξει, θα μου πεις, μπορεί σε μια χώρα να έχεις ένα συγγενή σου μακρινό παράδειγμα.
Ότι Τρέχα τρέχα, τον βάζει στον Αμερικανό συγγενή όποτε μπορεί, κάτι σου βρίσκει. Θυμάμαι πιτσιρικάδες που βάζαμε στη χρυσή ευκαιρία. Ανταλλάζω. Μπράβο. Θα είχαμε τις εφημερίδες. Αλλά πόσο να. Θα είχαμε τις εφημερίδες. Πολύ απλά. Πόσο να περιγράψει αυτό που θες. Και πάνω σε αυτό να σου φέρω ένα παράδειγμα το οποίο είχε γίνει τότε που μπορούσε να το ζητήσει μόνο το αμερικάνικο κοινό στην Αμερική. Όταν στην πρώτη σεζόν το Power Rangers σταμάτησε ο Τόμι να παίζει γιατί έχασε τις δυνάμεις του. Σωστά. Πριν γίνει λευκός. Ωραία. Λοιπόν, γινόταν διάφορα τότε. Που τότε δεν υπήρχε το Ιντερνετ ακόμα. Αλλά τότε όμως μπορούσε να το διαλέξει μόνο η Αμερική. Γιατί ακόμα δεν είχε έρθει στην Ελλάδα η σεζόν αυτή. Κατάλαβα τι θες να πεις. Θες να πεις που παίρνανε τηλέφωνα και στέλνανε ώστε να κρατήσουν τον Jason David. Μπράβο! Δηλαδή, πέρανε τα παιδιά τα τότε της δεκαετίας του 90, που τότε είχαν μόνο τα σταθερά τηλέφωνα και αυτοί όπως και εμείς. Πέρανε την εταιρεία Saban και υπάρχουν ντοκουμέντα στο ίντερνετ πλέον, παιδιά, τα έχω δει. Θέλανε πίσω τον. Ναι, ένας υπάλληλος που δούλευε στην εταιρεία Saban τότε λέει: δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από μία μητέρα και έλεγε: το παιδί μου δεν τρώει, φέρτε πίσω το πράσινο Rachel επειδή δεν τρώει. Και είναι γεγονότα αληθινά αυτά. Ναι, ισχύει. Σε ένα πρόσφατο το είδα, σε ένα ντοκιμαντέρ στο Netflix, ότι δεχόντουσαν 400 τηλεφωνήματα την ημέρα. Ναι. 400 τηλεφωνήματα την ημέρα. Οπότε νομίζω δεν είχαν άλλη επιλογή. Δεν είχαν άλλη επιλογή γιατί ξέρει τι, στη θέση του άσπρου, παρολίγο να μην ήταν κανονικά ο GDF να γίνει άσπρο στο σεξ αυτό. Όχι. Αλλά ποιο έκανε. Ο πρωταγωνιστής ο Ράιαν που έκανε το ρόλο του στους VR Troopers. Έχεις δίκιο. Μου το είπε πρόσφατα ένας φίλος μου. Στο Μπράβο. χαιρετίσματα by the way. Να. Και μια που το έπεσε να σου φέρω τη φιγούρα που προοριζόταν να γίνει Ranger και τελικά γίνει VR Trooper. Την έχεις? Φυσικά. Τι ρωτάω κι εγώ. Για να δούμε τι θα δούμε. Μισό λεπτό. Όχι, δεν είναι αυτή τη γυναίκα στο VR Troopers. Κι όμως αυτή είναι, δεν στο κράνος. Ότι είναι το τυραννόσαυρο. Σοβαρά. Ωραία. Τι πες τώρα. Όντως. Δεν το περιμένεις αυτό. Εντάξει. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα. Να μην θολώνει κιόλας λόγω της εικόνας. Το κατά δύναμη. Θα το δείξουμε μετά ένα κοντινό. Θα το κάνουμε μετά ένα κοντινό. Οκ. Ναι, αλλά η ιστορία μου ήταν να φοράει για το μπλε κόκκινο είναι ο πρωταγωνιστής της σειράς. Ναι, αλλά βλέπεις το κρανάκι είναι το κόκκινο. Ναι, το βλέπω. Μάλιστα. Ιστορίες. Εντάξει. Κι όμως το τότε και ο Αμερικάνικο κοινό να τελειώνει κιόλας στο διάλογο αυτό. Που μόνο το κοινό της Αμερικής μπορούσε να αποφασίσει τότε δικαιολογημένα. Θέλανε να έρθει πίσω το JDF. Και έτσι φέρανε ξανά πίσω σε σειρά το JDF. Ο ίδιος ο συγχωρημένος στο JDF, Θεός χωρίστονα, είχε δηλώσει ο ίδιος ότι μου κάνανε πρόσκληση μόνο για 10 επεισόδια και θα σταμάταγα τη σειρά. Το έχει πει και ο ίδιος στη συνέντευξή του. Υπάρχει συνέντευξή του στο ίντερνετ. Υπάρχει, το λέει ο ίδιος. Μου κάνανε πρόσκληση μόνο για 10 επεισόδια και θα σταμάταγα. Και επειδή ουδέν μονιμότερο εκ του προσωρινού. Μπράβο. Μια ζωή Ranger. Always Ranger. Μια ζωή Ranger για πάντα Ranger. Μεγάλη Σταύρο και πάλι ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Σου εύχομαι την συλλογή σου να την πενταπλασιάσεις και βάλε. Θα βάζω λίγο. Και σου ευχόμεθα να τη δούμε. Θα αφήσω ένα μικρό υπονομόνο και σε εκθέσεις μελλοντικά. Δεν λέω κάτι άλλο. Τα αφήνουμε εκεί και να αφήσουμε λίγο το κοινό με απορία και surprise. Γιατί άμα μου τα όλα τα surprise από τώρα δεν θα είναι surprise μετά. Σωστό και αυτό. Να είμαστε καλά, να τα μόνιμα. Να είμαστε καλά. Λοιπόν, να είστε καλά. Γεια σας. Και πάλι ευχαριστούμε. Και it's morphing time.